Μάρκο, εσύ είσαι? Μάρκο, άνοιξε την πόρτα. Άνοιξε την πόρτα να τη σπάσω. Μάρκο, τι κάνεις εκεί μέσα? Κάνω μπάνιο, πατέρα. Θα βγω σε λίγο. Βγες γρήγορα έξω. Βγες έξω. Τσακίσου. Δεν μπορώ ακόμα, πατέρα, γιατί κάνω μπάνιο. Θα βγω μόλις τελειώσω. Τσακίσου και βγες έξω, είπα. Βγαίνω. Για μου, τι άλλο με περιμένει. Τι άλλο με περιμένει. Σκάσε. Τι είναι αυτά? Τατουάζ. Τρυπήθηκες. Τι αρκουδόκρικη είναι αυτή. Τι με το κεφάλι έπεσε στον ασβέστη, σε τσίρκο σε προσλάβανε. Περίμενε να σου εξηγήσω. Τι να μου εξηγήσει? Θα σε θάψω, θα σε φάω ζωντανό. Εσύ θα πληρώσεις για όλα, καημένε μου. Μην ανησυχείς, γιατί αυτό είναι βαφή, βγαίνει με το λούσιμο. Και αυτά εδώ είναι χένα, μην τα βλέπεις, βγαίνουν αμέσως. Τι είναι χένα, ρε? Χένα δεν ξέρω τι είναι. Δεν ξέρω, το έκανα για τη συναυλία. Έπρεπε να κάνω κι εγώ κάτι, δεν μπορούσα να βγω έτσι. Έπρεπε να αλλάξω image. Να αλλάξει και σπίτι μαζί με το image. Δεν μπορεί η καρδιά μου. Τι έπαθες, καρδιά μου? Ηρέμησε. Να φωνάξω ένα γιατρό. Να φωνάξει ένα στενοφόρο να σε παραλάβει. Έτσι εκεί πήραξω. Πήραξω, ρε. Δεν αντέχω, καταραίω. Δεν μπορώ, καταραίω. Καταραίω.